Σιροδίψα βρέχει, ατόγιατες εν ουρμπάν, επαρτούδος με χαρά. Σαν ντομάτα, εδώ και προτελάδες άρχισα τα παλάτια. Έγραψα μονοπάτια, είδατε σαν ντομάτα, εδώ και προτελάδες άρχισα στα παλάτια. Δίχως δίψη, σιροδίψα βρέχει, ατομίγιατες σε ούρπαν, επάρτωτος με χαρά. Δίχως δίψη, σιροδίψα βρέχει, ατομίγιατες σε ούρπαν, επάρτωτος με χαρά.
σφίτασε μια σούκουλη, δεν θα παλανούμε. Πατρίδα μαρεύωσε, αμόν καταραμένος, πατρίδα μαρεύωσε, αμόν καταραμένος, σαν ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα ξενός, σαν ξένα είμαι Έλληνας, στην Ελλάδα ξενός. Σόρμη και πόδα μακρύ, όσπιδε αφεκάνα μέσα, σόρμη και πόδα μακρύ, πέγαδε μαρμαρόχτη στα νερό να μόντο δακρύ, πέγαδε μαρμαρόχτη στα νερό να μόντο δακρύ. Πατρίδα μαράευωσε, αμόν καταραμένος, πατρίδα μαράευωσε, αμόν καταραμένος, σαν ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα ξενός, σαν ξένα είμαι Έλληνας, στην Ελλάδα ξενός. Dos campana me varinga y sormana peaceful, sormana peaceful, κλάδι κλάδι είναι πέτανα, ευάδαρνο, ευάδαρνο, κλάδι κλάδι είναι πέτανα, ευάδαρνο, ευάδαρνο. Ούρβανη ζωγραφία, λάσκησε σάρασια, πάλι καρόσωνε, πιέσα ήταν νεράτα, ούρβανη ζωγραφία, που τα αγαπώ. Ζωγραφία
και σε σαρσία πάλι καρόσο έμπιεσα η νερά τα κρύα έτσι η ζωγραφία. Πάμε για ένα κότσαρι.
και τσαλουπόπα, ne paeste modi pcin, bismata και τσαλουπόπα, ne paeste modi pcin. Ψιστών ιατρικών, πίτσα για να σπάς τα πόδια, τέρτε αλαρών για βρει. Έλα πάλι μέρα, χορέψου στο γενί, είσαι το φωτανί μου, πίσω την καρδιά, μία κι άλλο μία. Κυρίες και κύριοι, ενδεσιμότατε, κύριοι και κυρία βουλευτές, κύριοι αντιπεριφερειάρχοι, κύριοι και κυρίες αντιδήμαρχοι, κύριοι δημοτικοί σύμβουλοι, κύριε πρόεδρε του τοπικού διαμερίσματος Καλής, φίλοι και μέλη του Συλλόγου, καλωσορίσατε στο 7ο παραδοσιακό γλέντι του Φιλοπρόδου Επιμορφωτικού Συλλόγου Καλής. Η ορχήστρα μας σήμερα είναι τα χάλκινα ηχοχρώματα. Στην ποντιακή λύρα ο κύριος Χαράλαμπος Ευθυμιάδης και στο τραγούδι ο κύριος Κυριάκος Φαντίδης. Ο σύλλογος μας γιορτάζει φέτος τα 42 χρόνια λειτουργίας του. Ιδρυθήκαμε το 1982 και μέχρι σήμερα λειτουργούμε με αγάπη για την παράδοση του τόπου μας. Μέσα από τις δραστηριότητές μας προσπαθούμε να προβάλλουμε την παράδοση, τους χορούς, τα τραγούδια και τις φορεσκές του τόπου μας και του ελληνισμού. Φέτος γιορτάσαμε με μεγάλη επιτυχία τα Χριστούγεννα, την Καθαρά Δευτέρα, συμμετείχαμε σε τοπικές και σε πιο μακρινές εκδηλώσεις, όπως το Πανδρακικό Αντάμωμα στην Ορεστιάδα. Θα συνεχίσουμε και το Σεπτέμβρη μαζί με την ομάδα ποδοσφαίρου Νίκη Καλής για το πανηγύρι του χωριού μας. Τα προηγούμενα χρόνια υλοποιήσαμε αναπτυξιακό πρόγραμμα Leader με τη βοήθεια της αναπτυξιακής πέλας, της Δημάρχου και του Δήμου Σκίδρας και την προσπάθεια των προηγούμενων συμβουλίων και προέδρων μας, τον κύριο Νίκο Χατζηνικολάου, την κυρία Σοφία Βενιαμίδου. Με αυτό αναβαθμίσαμε το χώρο του Συλλόγου, προμηθευτήκαμε παραδοσιακές φορεσιές, συντηρήσαμε τις ήδη υπάρχουσες, πήραμε πληθώρα τεχνικού εξοπλισμού και καλύψαμε βασικές ανάγκες και κενά που υπήρχαν για να βοηθηθεί καλύτερα η λειτουργία μας. Η διανυστική μας βιβλιοθήκη κλείνει αισίως 1 χρόνο λειτουργίας, με πλούσια γκάμα βιβλίων και λειτουργεί στο χώρο του Συλλόγου, στο παλιό Δημορχείο Καλής, τις Παρασκευές. Όλοι οι συντοπίτες μας μπορούν να δανειστούν όλων των ειδών βιβλία. Ευχαριστώ την υπεύθυνη της βιβλιοθήκης μας, κυρία Πολόκα Μαρία, για τη λειτουργία και οργάνωση της βιβλιοθήκης. Τη χρονιά αυτή έχουμε ήδη κάνει 2 βιβλιοπαρουσιάσεις από τοπικούς συγγραφείς με μεγάλη επιτυχία και από το φθινόπωρο σχεδιάζουμε και άλλες, από συγγραφείς για την ιστορία του ιδιαίτερου τόπου μας. Η σημερινή εκδήλωση γίνεται πράξη με συνδιοργάνωση της Περιφερειακής Ενότητας Πέλας, τις ευγενικές χορηγίες από τους χορηγούς μας που παρουσιάζονται στο προτζέκτορα του Συλλόγου και την εθελοντική προσφορά των μελών και των φίλων μας που είναι ανεκτήμητη. Και φυσικά θα ήθελα να ευχαριστήσουμε όλους εσάς που τιμήσατε με την παρουσία σας και σήμερα.
Η στήριξη και η αγάπη σας για το Σύλλογο όλα αυτά τα χρόνια μας δίνει δύναμη να συνεχίζουμε. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα την Περιφερειακή Ενότητα Πέλλας και για τη φετινή συνδιοργάνωση. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα τη Δήμαρχό μας που δεν θα μπορέσει να παραστεί σήμερα και μας στέλνει τους θερμούς της χαιρετισμούς, καθώς και τη Δημοτική Αρχή και τους τεχνικούς του Δήμου μας, την Αναπτυξιακή Πέλλας, τον Πρόεδρο του Τοπικού Διαμερίσματος Καλής, τον κύριο Νίκο Κουλίτσα, το Γυμνάσιο και Λύκειο Καλής και ειδικά τον Διευθυντή του Λυκείου, τον κύριο Τσελεπή Νίκο. Νιώθω μεγάλη χαρά που όλες οι αρχές του τόπου μας είναι δίπλα μας και στηρίζουν κάθε πρωτοβουλία και διοργάνωση. Μας παραχωρούν το χώρο λειτουργία μας και ό,τι χρειαστούμε με άψογη συνεννόηση. Ένα τεράστιο ευχαριστώ στους χορηγούς μας που στήριξαν απλόχερα το Σύλλογο σε αυτή την εκδήλωση, η οποία είναι καθοριστική για τη λειτουργία του Συλλόγου. Ευχαριστώ και τους συλλόγους που ήρθαν να μας τιμήσουν, το Σύλλογο Ακριτών, το Σύλλογο του Ανίδρου Βαΐριων, το Σύλλογο Αμίντα Καλυβίων, το Σύλλογο του Λιτροχωρίου, της Δάφνης Παναγία Κύρισλη, του Μελισσίου Γκονουζιώτα, του Προφήτη Λία, του Πλαγιαρίου Ελπίδα, του Μαυροβουνίου. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Και τις κυρίες της Καλής να μην ξεχάσω που σήμερα μας τιμούν με την παρουσία τους, όπως πάντα. Ευχαριστώ όλα τα μέλη μας, μικρά και μεγάλα, τη χοροδία της Καλής και τη χοροδό κυρία Μαργαρίτα Καλπάκη, τους χορευτές μας, το χοροδιδάσκαλό μας κύριο Συνάβη Στέλιο και τους εθελοντές που κάνουν τις εκδηλώσεις πραγματικότητα προσφέροντας χρόνο και προσπάθεια. Ο χορός είναι χαρά, είναι ζωή και ειδικά ο παραδοσιακός που κρατά αυτή τη συνοχή από τα αρχαία χρόνια μέχρι και σήμερα. Κρατώντας τις παραδόσεις από το παρελθόν, διασφαλίζουμε και κομμάτι από το μέλλον του τόπου μας. Ειδικά το μέλλον του Συλλόγου μας είναι τα παιδιά. Θα ήθελα να κάνω μία έκκληση σε όλα τα παιδιά του χωριού μας και τους γονείς τους από τον Οκτώβρη να συμμετέχουν στο Σύλλογο. Γιατί χωρίς την νεολαία μας θα τις χάσουμε τις παραδόσεις μας. Θα χάσουμε τη συνοχή αυτού του τόπου. Καλώ όλους εσάς, μικρούς και μεγάλους, αρχάριους και παλιούς χορευτές που αγαπάτε το χορό και το χωριό μας, να έρθετε από τον Οκτώβριο με τη νέα χρονιά να χορεύουμε όλοι μαζί. Και για εσάς που θέλετε να τραγουδήσετε, μπορείτε να συμμετάσχετε στη χοροδία της Καλής. Η δύναμη του Συλλόγου μας είναι τα ενεργά μέλη και φίλοι του. Νιώθω μεγάλη τιμή και ιδιαίτερη ευθύνη που βρίσκομαι στη θέση του Προέδρου του Συλλόγου και θέλω πάντα ό,τι είναι καλύτερο για το ΦΕΣ Καλής. Και θέλω να προσφέρω ακόμη περισσότερο, γι' αυτό σκοπεύω να κάνουμε σεμινάρια για μικρούς και μεγάλους στο Σύλλογο, για τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές, τις πρακτικές προφύλαξης μας από το διαδίκτυο από απάτες, σεμινάριο προγραμματισμού και modding παιχνιδιών στον υπολογιστή, αλλά και επεξεργασίας φωτογραφιών και βίντεο και ό,τι άλλο θέλουμε από τη νέα σεζόν. Φίλες και φίλοι του Συλλόγου, ενωμένοι μπορούμε πάντα να καταφέρουμε το καλύτερο. Να κρατήσουμε τις παραδόσεις, τα ήθη και τα έθιμά μας, όπως τόσες γενιές πριν από εμάς, και να γιορτάζουμε με χαρά την ιστορία και την παράδοσή μας. Τώρα στο παρόν, με κάθε ευκαιρία που παρουσιάζεται. Αλλά να έχουμε και βλέμμα προς το μέλλον. Στο σημείο αυτό θέλω να σας ενημερώσω ότι θα υπάρχει οικονομική ενίσχυση στο Σύλλογο. Η κλήρωση θα γίνει σήμερα, το κόστος του λαχνού είναι 1 ευρώ και κληρώνονται τα δώρα που αναγράφονται στα λαχεία. Το κάθε ευρώ ενίσχυση που δίνεται είναι σημαντικό, γιατί έτσι μπορούμε να καλύπτουμε τα λειτουργικά μας έξοδα, τις πρόβες μας και να διοργανώνουμε όλες τις εκδηλώσεις για όλους μας. Όπως για παράδειγμα τις χριστουγεννιάτικες εκδηλώσεις, όπου ο Σύλλογος είναι αυτός που μοιράζει τα δώρα στα παιδιά. Σας ευχαριστώ όλους και με υγεία να βρεθούμε στις εκδηλώσεις για το πανηγύρι του χωριού μας το Σεπτέμβριο. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη, κύριο Τζαντζή Ιορδάνη, να μας πει 2 λόγια και να ξεκινήσουμε το γλέντι μας. Ευχαριστώ πολύ. Αγαπητέ Πρόεδρε του Φιλοπρόοδου Επιμορφωτικού Συλλόγου Καλής, κυρία και κύριοι Αντιδήμαρχοι, φίλε Πρόεδρε του Τοπικού Συμβουλίου Καλής, φίλε Πρόεδρε του Τοπικού Συμβουλίου του Ανίδρου, κυρίες και κύριοι, δυστυχώς σήμερα δεν είναι μαζί μας η Δήμαρχος, είναι μαζί μας ο δεσιμολογιότατος πατέρας Κωνσταντίνος. Πραγματικά χαίρομαι γιατί σε όλες τις εκδηλώσεις είναι παρόν ο Πιμενάρχης εδώ. Ο Σύλλογος αξίζει πολλά συγχαρητήρια, ο Πρόεδρος, το Διοικητικό Συμβούλιο, όλοι οι εθελοντές, γιατί πραγματικά κάθε φορά κατορθώνουν και γεμίζουν όποιον χώρο έχουνε. Και στις 2 εκδηλώσεις, Πρόεδρε, η προσέλευση του κόσμου είναι πολύ μεγάλη. Και αυτό υποδηλώνει ότι γίνεται δουλειά από το Σύλλογο. Εμείς είμαστε δίπλα σας με όλες μας τις δυνάμεις.
Η συνεργασία μας με το Δήμο, με τη Δήμαρχο την Κατερίνα Ιγνατιάδου είναι σε πολύ υψηλό επίπεδο και θα συνεχίσει να είναι, γιατί στόχος μας είναι να στηρίξουμε και το χωριό την Καλή, να στηρίξουμε το Σύλλογο για να μπορέσουμε να έχουμε ουσιαστικά αποτελέσματα. Εσείς συνεχίστε το έργο σας, βάζετε το δικό σας λιθαράκι στην συνέχιση της παράδοσής μας, της πολιτιστικής μας παράδοσης, στη συνέχιση των ηθών και των εθήμων της περιοχής και φυσικά βάζετε τη σφραγίδα σας. Είναι πολύ σημαντικό. Εγώ εύχομαι τα 42 χρόνια να γίνουν 142, να υπάρξουν συνεχιστές και θα υπάρξουν, γιατί αυτό δηλώνει η προσέλευση όλου αυτού του κόσμου, αυτό δηλώνουν όλοι οι εθελοντές που στηρίζουν το Σύλλογο. Εύχομαι ολόψυχα να περάσετε μια πολύ όμορφη βραδιά. Πιστεύω ότι θα είναι μια αξέχαστη βραδιά. Καλή διασκέδαση.